Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Ξέρεις τι με βγαίνει? Με βγαίνει κάτι από ρομπέν των δασών. Αυτό το πράγμα που ζω με βγάζει κάτι από ρομπέν των δασών. Τώρα θα μου πεις γιατί σε βγάζει κάτι από ρομπέν των δασών. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Φορολογία στο ένα, φορολογία στο άλλο, φορολογία στο παράλληλο. Στο παράλογο. Στο παράλογο. Ρομπέν των δασών με βγαίνει. Πες τα μάξι να πάει στη Θεσσαλονίκη. Πληρώνεις 20 ευρώ διόδια. Άλλοι παντρευτήκαν και πήγανε και δέσανε ντροπή, φορέσανε και βρήκανε πολλές δικαιολογίες. Λίγα είναι. Δεν μιλάω λάδι. 20 ευρώ διόδια. Εγώ έχω εδώ 50 ευρώ. 5 χρόνια 6. Πώς να δώσω 20 ευρώ στα διόδια? Ποιος είμαι? Είμαι νεγάκι είμαι? Μας δουλεύετε? Ωραία μας δουλεύετε? Ωραία μας δουλεύετε? Μας δουλεύετε ρε λεχρίτες? Κοπριές? Κοπριές είστε. Κοπριές. Ξέρετε τι είναι η κοπριά? Κοπριά είναι αυτό το αχνιστό, το μαλακό, με σχήμα σβόλου που βγαίνει πίσω από τον κόλο της φοράδας. Καταλάβατε τι είστε? Κοπριές. Κοπριές. Ούτε καν ελληνικές. Ούτε καν ελληνικές είπα. Εισαγωγής ρε. Κοπριές εισαγωγής είστε. Τώρα έρχεται και ο Καλόν, τον φώναξαν. Οι περισσότεροι παίκτες της Λάρισας μπροστά για την κεφαλιά. Όμως θυμάμαι ευτυχώς μυρωδιές, εικόνες και νιώθω τυχερός. Κλαίει τον εκτελεστής. Στα δίχτυα 1-0.